Ήταν η κρίση προβλέψιμη, μπορούσε να είχε αποφευθεί. Πόσο εφικτή ήταν η αναχέτηση της επίθεσης των αγορών και η αποφυγή της ένταξής μας σε μνημόνιο. Αποτελούσαν οι πολιτικές λιτότητας και η επιβολή κεφαλαιακών ελέγχων μονόδρομο. Ποια είναι τα χρήσιμα συμπεράσματα για το μέλλον? Στα βασανιστικά αυτά ερωτήματα προσπαθεί να απαντήσει μέσα από το βιβλίο της που φέρει τον τίτλο «Δίνες και ευθύνες, βιώματα και ερμηνείες στην εποχή των μνημονίων» η Λούκα Κατσέλη, καταθέτοντας απαντήσεις ως ελάχιστη συμβολή στον αναγκαίο δημόσιο διάλογο. Το βιβλίο της διακεκριμένης οικονομολόγου και πρώην υπουργού παρουσιάστηκε το βράδυ της Δευτέρας στην πόλη των Ιωαννίνων στο Θεατράκι στη Σκάλα. Τη συγγραφέα τίμησαν με την παρουσία τους πολιτικοί, ακαδημαϊκοί, νομικοί και απλοί πολίτες. Κεντρικοί ομιλητές της εκδήλωσης ήταν ο δικηγόρος Χάρης Λαζάνης, ο πρίτανης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων Τριαντάφυλλος Αλμπάνης και η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Άρτας Όλγα Γεροβασίλη. Το βιβλίο, όπως ανακαλύψετε και σαν αναγνώστες, αποτυπώνει τις αιτίες της οικονομικής κρίσης, τις μεγάλες προκλήσεις εκείνης της περίοδου, αλλά κυρίως τις παλινοδίες, τις συγκρούσεις και τις διαφορετικές οπτικές ματιές όπου υπήρχαν στο πολιτικό προσωπικό της χώρας ως προς την αντιμετώπιση της πρωτόγνωρης κατάστασης της οικονομικής κρίσης. Μιλάμε για το έτος 2010 και μετά κυρίως. Ο Υπουργός μεταφέρει τα δικά της βιώματα και την εμπειρία που αποκόμισε από όσα έγιναν τόσο γρήγορα και τόσο καθοριστικά για τη χώρα, ειδικά για τη διετία 2009 και 2010, με το πρώτο μνημόνιο. Σε αυτή την πορεία ο νόμος Κατσέλη, όπως έμεινε στη συνέχεια γνωστός, ο 3869 του 10 για εμάς τους νομικούς, για τη ρύθμιση των οφειλών των υπερχρεωμένων φυσικών προσώπων και τη ρύθμιση ουσιαστικά του ιδιωτικού χρέους που υπήρχε στη χώρα, που ήταν τεράστιο, όσοι θυμάστε, αποτελεί μια πραγματική τομή για την οικονομική ζωή της χώρας. Το βιβλίο είναι γραμμένο στα ελληνικά, καθώς η Λούκα Κατσέλη σφραγίζει την επιλογή της γλώσσας με μια συναισθηματική επένδυση και το κόστος που είχε για τη χώρα το χρέος της κρίσης. Η μετακίνησή της από την αρχιτική της σκέψη, αναζήτησης της αποστασιοποίησης από την ελληνική πραγματικότητα σε μια περισσότερο αντικειμενική θεώρηση και κρίση, θα περνούσε μέσα από τη χρήση της αγγλικής γλώσσας. Στη χρήση της μητρικής γλώσσας μας επιτρέπει να έχουμε στα χέρια μας ένα βιβλίο που, όπως η ίδια λέει, εκφράζει το ψυχικό κόσμο και τα συναισθήματα που συνεφαίνονται, κυρίως με δύο θέματα που ίδια χειρίστηκε. Με τον νόμο Κατσέλη, το κοινωνικό δικαίωμα στη στέγη και την υπόθεση Νοβάρτης. Μάχη που η ίδια εξομολογείται και δηλώνει πως έχασε από την αρχή. Μια πολιτική προσωπικότητα η οποία αντιλαμβάνεται τις προκλήσεις των καιρών και συμμετέχει στην αναζήτηση και το διάλογο για ένα επικαιροποιημένο σχέδιο μετασχηματισμού της κοινωνίας και φυσικά ένα σχέδιο προοδευτικής ανασυγκρότησης της χώρας. Ένας άνθρωπος που αγωνιούσε να βρει χαραμάδες στις πρωτόγνωρα δύσκολες και επιθετικές συνθήκες για να δώσει κάτι ανακουφιστικό στην ελληνική κοινωνία. Η Λούκα ευτύχησε να το κατορθώσει. Η έμπνευση, η επιμονή και η συνεισφορά της στην υπεράσπιση των υπερχρεωμένων φυσικών προσώπων την περίοδο της κρίσης της εξασφάλισε την αναγνώριση από το φυσικό και μοναδικό αξιολογητή του πολιτικού προσωπικού που είναι η κοινωνία. Σύνδεσε για πάντα το επώνυμό της με κάτι θετικό και ίσως σε κάποια χρόνια από σήμερα μπορεί κάποιοι να πιστεύουν ότι η Λούκα είναι άντρας, δηλαδή έχει μικρό όνομα που λέει νόμος, ο νόμος Κατσέλη. Ας είναι και έτσι βέβαια, η δουλειά, η χρήσιμη, η καλή δουλειά προς την ελληνική κοινωνία έγινε και αυτό ερωτομίζουν ταυτωτικό ενός πολιτικού περισσότερο και από το φίλο του. Σε αυτό το βιβλίο λοιπόν η Λούκα προσφέρει ένα παράδειγμα παραγωγικού συγκερασμού και πολιτικής και επιστήμης και δεν διστάζει να θέσει με αμεσότητα και σαφήνεια κρίσιμα ερωτήματα στα οποία απαντά με αφοπλιστική ειλικρίνεια βασιζόμενη στα γεγονότα που φυσικά όπως η ίδια τα αντιλαμβάνεται. Με αυτόν τον τρόπο εξηγεί τη δική της στάση μέσα στις δίνες αυτής της πρόσφατης αλλά ταυτόχρονα συγκεχημένης περίοδου. Και καθώς ξεδιπλώνει την αφήγηση, βρήκα πολύ συχνά τον εαυτό μου μέσα σε αυτό το βιβλίο, δικές μου εμπειρίες, σε μια περίοδο με παραπλήσια διλήμματα, με πολλούς κοινούς πρωταγωνιστές. Νομίζω ότι βρεθήκαμε και εμείς αργότερα σε ανάλογες δίνες. Για τη συγγραφέα, όπως εξήγησε η ίδια και μοιράστηκε με το κοινό, η αποτίμηση των γεγονότων ήταν μια δύσκολη διαδικασία, ακόμη πιο δύσκολη η απόδοση ευθυνών. Η συγγραφή του ορίμαζε μέσα μου
Για 3 χρόνια, 3,5 χρόνια μου πήρε περίπου. Πολλά ερωτήματα ήταν και παραμένουν αναπάντητα. Τα συναισθήματά μου καθώς το έγραφα ήταν ανάμεικτα. Θυμός, στεναχώρια, αίσθημα δικαίωσης αλλά και ματαίωσης, αυτοκριτική, πολύ αυτοκριτική. Η αποτίμηση των γεγονότων αλλά και των εναλλακτικών προτάσεων ήταν δύσκολη. Η απόδοση ευθυνών ακόμα πιο δύσκολη, ιδιαίτερα όταν έχεις δει τις δυσκολίες για κάθε μέτρο πολιτικής. Ένα είναι σίγουρο, ότι ήθελα να ήμουν ειλικρινής και όσο το δυνατόν πιο αντικειμενική και δίκαιη. Να καταθέσω τα βιώματά μου με όσο πιο άμεσο και αυθεντικό τρόπο μπορούσα. Ξέρω καλά και το γράφω στην εισαγωγή του βιβλίου ότι η αλήθεια δεν είναι ποτέ μονοδιάστατη. Η αναζήτηση της αλήθειας είναι τελικά μια πολύ προσωπική διεργασία. Τα γεγονότα της ζωής μας παίρνουν νόημα από τα γυαλιά που φοράμε, από τον τρόπο που προσλαμβάνουμε τα γεγονότα. Και ο τρόπος αυτός, όπως είπαν ήδη οι ομιλητές μας, καθορίζεται από τον ψυχισμό του καθενός μας, το αξιακό υπόβαθρο, τις γνώσεις, τις εμπειρίες, την προσωπικότητά μας. Ελπίζω λοιπόν ότι ο αναγνώστης αυτού του βιβλίου θα εισπράξει αυτό το έργο όχι μόνο ως μια κατάθεση ψυχής, αλλά και σε ένα κάλεσμα, ένα έναυσμα προβληματισμού, αναστοχασμού και αναζήτησης της δικής του αλήθειας. Για την ίδια, ο κύριος λόγος που γέννησε την κρίση ήταν η αποσάρθρωση της παραγωγικής βάσης της χώρας. Ποια ήταν η βασική πηγή της κρίσης και γιατί εξακολουθεί να είναι το μεγάλο ζητούμενο? Όπως αναλύω στο βιβλίο, η πηγή της δανειακής κρίσης υπήρξε η αποσάρθρωση της παραγωγικής βάσης της χώρας. Αυτή ήταν η βασική αιτία της κρίσης και αυτό είναι το σημερινό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε. Αν δεν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε μια νέα κρίση στο μέλλον, πρέπει να αναδιαρθρώσουμε την παραγωγική μας βάση από την αρχή. Να στηριχθούμε στα συγκριτικά πλεονεκτήματα της χώρας μας, την εξαιρετική ποιότητα των αγροτικών και κτηνοτροφικών μας προϊόντων, τις άφθονες πηγές ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, το μοναδικό περιβάλλον, τη βιοποικιλότητα, τον πολιτισμό μας, που δεν το έχει δει κανένας ως αναπτυξιακό κεφάλαιο, τις τεράστιες δυνατότητες κερδοφόρων τουριστικών υπηρεσιών που μένουν αναξιοποίητες. Ήμουνα στα Ζαγόρια το Σαββατοκύριακο. Είναι ένας πλούτος εθνικός που κανένας ακόμα δεν έχουμε αντιληφθεί τι πλούτο έχουμε στα χέρια μας. Αλλά και το άρτια εκπαιδευμένο ανθρώπινο δυναμικό μας, που ήδη αναπτύσσει σύγχρονες καινοτόμες δραστηριότητες στο νέο οικοσύστημα των νέων τεχνολογιών και της βιοτεχνολογίας. Άρα, το πρώτο συμπέρασμα είναι ότι πρέπει να στρέψουμε τα μάτια μας στην ανασυγκρότηση της παραγωγικής βάσης της χώρας.